Υπέροχα μου πλάσματα, καλησπέρα σας. Είμαι η Εύα και σας καλωσορίζω όλους στο κανάλι μου Love Healing Tarot και σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου, με παρακολουθείτε και με στηρίζετε ο καθένας σας με το δικό του τρόπο. Να είστε πάντα καλά και βεβαίως εκφράζω την απέραντη ευγνωμοσύνη μου για κάθε καινούρια εγγραφή, για κάθε σχόλιο, για κάθε like. Αν σας αρέσει το βίντεο να θυμάστε να πατάτε like. Αν έχετε κάνει εγγραφή στο κανάλι μου, σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Καλώς ορίσατε και αν το επιθυμείτε μπορείτε να πατήσετε το καμπανάκι ούτως ώστε να σας έρχονται ειδοποιήσεις κάθε φορά που ανεβάζω ένα καινούριο βίντεο. Αγαπημένες και αγαπημένοι, εδώ κάνουμε μια πολύ όμορφη παρεούλα. Εγώ τουλάχιστον έτσι σας νιώθω και σας ευχαριστώ πάρα πολύ γι' αυτό. Τα ανοίγματα που κάνουμε είναι γενικά, που σημαίνει ότι δεν είναι προσωπικά για κάποιον από εσάς. Άρα κρατάτε ό,τι σας ταιριάζει και ό,τι σας αρέσει. Και για τα υπόλοιπα αδιαφορείτε. Αν κάποιος από εσάς θέλει να δούμε το δικό του το θέμα, αυτό γίνεται μόνο με προσωπικό άνοιγμα και όποιος το επιθυμεί, τα στοιχεία επικοινωνίας μου υπάρχουν στην περιγραφή. Η περιγραφή είναι κάτω από τους χρόνους, καθώς επίσης να ενημερώσω πως τα προσωπικά τα κάνω μόνο με βίντεο και σας στέλνω το link. Αυτά με πολύ αγάπη από μένα για σας και πάμε να κάνουμε ένα πολύ ωραίο θέμα. Εύχομαι και ελπίζω πραγματικά για όλους σας, για όλες σας να είναι όλα καλά και ευλογημένα. Τι έχετε να περιμένετε, τι έρχεται στη ζωή σας, τι καλό και ευλογημένο έρχεται στη ζωή σας το τελευταίο τέταρτο του χρόνου. Γιατί αρχίζουμε σιγά σιγά και μετράμε αντίστροφα για το τέλος του 24. Λοιπόν, επειδή θα χρησιμοποιήσω τις ίδιες κάρτες και στα 3 ανοίγματα και επειδή το μάτι μου πρόλαβε και πήρε ένα σχόλιο από μια κοπελιά, δεν θυμάμαι το όνομά της, που ζήτησε τις πεταλουδίτσες, ορίστε εδώ, εμείς δεν χαλάμε χατήρια και γι' αυτό δεν έχουν κάτι μέσα, έτσι, είναι άδειες. Ζητώ συγγνώμη που δεν έχω προλάβει να απαντήσω στα σχόλιά σας, αλλά πραγματικά έχω τόσες πολλές υποχρεώσεις αυτό το διάστημα που τρέχω και δεν φτάνω. Γενικά εννοώ υποχρεώσεις, έτσι. Λοιπόν, μπας περιπτώσει, κάποια στιγμή θα τα βάλω όλα στη σειρά. Πάμε τώρα να επιλέξετε. Μπλε πεταλουδίτσα. Εδώ, να τη δείτε καλά. Κίτρινη πεταλουδίτσα και μοβ πεταλουδίτσα. Επιλέγετε ό,τι σας αρέσει, ό,τι σας κάνει κλικ, ας το πούμε και έτσι, και πάμε να ξεκινήσουμε. Αγαπημένοι και αγαπημένες που επιλέξατε τη γαλάζια πεταλουδίτσα, για να δούμε τι καλό και ευλογημένο έρχεται στη ζωή σας το τελευταίο τέταρτο της χρονιάς του 2024. Είστε πολύ σούπερ. Χαίρομαι πάρα πολύ που ανοίξαμε αυτή την υπέροχη κάρτα. Γιατί σας δηλώνει εδώ ότι θα κάνετε ένα καινούριο ξεκίνημα. Αυτό μπορεί να είναι σε οποιονδήποτε τομέα της ζωής σας. Θα δούμε βεβαίως παρακάτω αν πάρουμε έτσι και άλλες λεπτομέρειες, να το φέρω εδώ καλύτερα, να το βλέπετε περισσότερο, να πιάσει και ενέργεια. Λοιπόν, σε οποιοδήποτε τομέα της ζωής σας, δηλαδή μπορεί να είναι κάτι επαγγελματικό, μπορεί να είναι αισθηματικό, μπορεί να είναι ένα χόμπι που πολλά χρόνια μπορεί να το σκέφτεστε και να το σκέφτεστε και να λέτε «Α, μ' αρέσει να κάνω αυτό, μ' αρέσει να κάνω εκείνο, μ' αρέσει να κάνω το άλλο» και ποτέ να μην το παίρνετε απόφαση να το κάνετε. Μπορεί τώρα λοιπόν τώρα εννοούμε Σεπτέμβριος όσος έχει μείνει, Οκτώβριος, Νοέμβριος, Δεκέμβριος, είναι κάμποσος καιρός, 3,5 μήνες περίπου, κάτι λιγότερο, να το βάλετε μπροστά. Μπορεί να είναι κάτι που θα έρθει στη ζωή σας και δεν το περιμένετε. Σε κάθε περίπτωση ο τρελός μιλά για καινούργια ξεκινήματα, τα οποία δεν λέει αν θα είναι
πώς θα εξελιχθούν, έτσι. Αφενός, αφετέρου μπορεί να μιλά για καινούριες επιλογές, για το αλλάζω επιλογές στη ζωή μου. Αυτό είναι ένα πολύ δύσκολο κομμάτι για όλους μας, το να αλλάξουμε τον τρόπο που σκεφτόμαστε ή που αντιμετωπίζουμε τα πράγματα και τις καταστάσεις. Και βεβαίως μπορεί ακόμη να δηλώνει ένα μεταβατικό στάδιο. Δηλαδή το πέρασμα από μία κατάσταση σε μία άλλη. Πάτε σε μία καινούρια δουλειά, παραδείγματος χάρη, έτσι. Πάλι τον τρελό θα έχουμε. Οπότε πάμε να δούμε αν θα μας δοθούν και περαιτέρω, έτσι, λεπτομέρειες αναφορικά με αυτό το καινούριο ξεκίνημα που έρχεται στη ζωή σας και για να δούμε εδώ τι θα μας πει η ταρό των τσάκρας. Wow! Λοιπόν, τι να σας πω τώρα, ότι θα κερδίσετε το Joker. Εντάξει, καταπληκτικές είναι οι κάρτες σας, έτσι, το άνοιγμά σας δεν υπάρχει, είναι τέλειο μέχρι στιγμής και εύχομαι πραγματικά ακριβώς έτσι να συνεχίσουμε μέχρι το τέλος. Αλλά ακόμα κι αν υπάρξει κάποια ανατροπή, έχετε τόσο υπέροχες δυνατές κάρτες που εντάξει, οκ. Λοιπόν, έχουμε αυτό το υπέροχο 15 το οποίο είναι η κάρτα που φέρνει πολύ καλά οικονομικά, παιδιά. Οικονομικά, περιουσία, κληρονομιές. Βέβαια, αυτό το κληρονομιές μην το παίρνετε πάντοτε αρνητικά. Το να μας μεταφέρει, ας πούμε, ένας γονιός κάτι στο όνομά μας, κάποιο ακίνητο, εν ζωή, είναι μια χαρά, έτσι. Και αυτό συμπεριλαμβάνει μέσα. Σας το λέω για να μην ταραχτείτε. Είναι η στιγμή, σας λέει η κάρτα, να κάνετε σχέδια, να κάνετε μία μελέτη αναφορικά με τα οικονομικά και αυτό όλο, η οικονομική αποκατάσταση πάντοτε, όπως και να το κάνουμε, μας δίνει ασφάλεια, σταθερότητα και σιγουριά. Άρα λοιπόν, εδώ εσείς έχετε όλα αυτά τα υπέροχα συμβόλαια, μπορεί να υπογράψετε, έτσι, άνεση δίνει, ασφάλεια δείχνει η κάρτα, τα πάντα όλα δείχνει. Είναι καταπληκτική και χαίρομαι πάρα πολύ για εσάς. Για να δούμε εδώ. Μπορεί λοιπόν το καινούριο ξεκίνημα να είναι στα οικονομικά σας. Για να... Αυτό το λοιπόν πήγαινε εδώ, στο βασιλιά κουπά, το βασιλιά της αγάπης. Τι υπέροχη κάρτα, τι καταπληκτική. Λοιπόν, μπορεί να έρθει, να τα καινούργια ξεκινήματα εδώ, σε όλους τους τομείς τα έχετε, στη ζωή σας ένας άνθρωπος που θα σας αγαπά πραγματικά. Γιατί έχουμε βασιλιά, άρα η αγάπη αυτή είναι όριμη, είναι συνειδητοποιημένη. Βεβαίως δεν είναι πάντοτε ένας σύντροφος, αυτός ο βασιλιάς, μπορεί να είστε εσείς εδώ. Αστρολογική αντιστοιχεία είναι με το ζώδιο του Σκορπιού, απλή αναφορά. Μπορεί να είστε εσείς άνθρωποι έτσι, που είστε ευαίσθητοι, είστε τρυφεροί, είστε ειρηνοποιοί, θεραπευτές. Γιατί άνθρωποι που έχουν ήρεμες ενέργειες είναι θεραπευτές. Με όποιον και αν έρθουν σε συναναστροφή, έχουν έτσι έναν μαγικό υπέροχο τρόπο να τον ηρεμούν. Μπορεί να είναι ένας οικογενειακός φίλος επίσης, ο οποίος σας συμπαραστέκεται. Ένας θεραπευτής, όποιου είδους, έτσι. Και ακόμα και ο πνευματικός σας δηλαδή μπορεί να είναι εδώ.
Και επίσης, όπως σας είπα, μπορεί να είστε εσείς εδώ, άνθρωποι με καλλιτεχνικές ανησυχίες, που ίσως πια πάρετε απόφαση να το βάλετε μπροστά. Περιλαμβάνει οτιδήποτε καλλιτεχνικό, έτσι, μουσική, χορό, γράψιμο. Ξέρετε, η συγγραφή είναι πάρα πολύ θεραπευτική για τους ανθρώπους. Χωρίς να έχουμε πάντοτε ένα ζητούμενο, δηλαδή και καλά να εκδοθεί αυτό που γράφω και να γίνω διάσημος συγγραφέας. Όχι. Γράφουμε για εμάς. Όσοι το θέλουμε, έτσι, όσοι το θέλετε και σε όσους έτσι αρέσει κάτι τέτοιο. Να μην ντρέπεστε, να μην νιώθετε άσχημα. Γράφτε ό,τι σας κατεβαίνει. Αδειάστε λίγο. Θα σας βοηθήσει πάρα πολύ. Για να συνεχίσουμε εδώ να δούμε αυτό το καταπληκτικό άνοιγμα. Τι άλλα θα μας πει. Μάλιστα, μπήκαμε λίγο και στα δύσκολα. Δεν ξέρω αν στον παρόντα χρόνο, έτσι, είστε σε μία φάση που πραγματικά μπορεί να νιώθετε ότι δεν ξέρω, ότι κάτι θα συμβεί και θα είναι αρνητικό. Μπορεί να είστε απογοητευμένοι και να ξαγρυπνάτε τις νύχτες, να κάνετε σκέψεις, να κάνετε σενάρια μες στο μυαλό σας. Τι θα γίνει αν κάνω αυτό, τι θα γίνει αν κάνω εκείνο, τι θα γίνει αν κάνω το άλλο. Μπορεί κάποιος άνθρωπος να σας έχει πληγώσει και επίσης να σκέφτεστε όλα αυτά. Αυτό που εγώ μπορώ να σας πω είναι ότι δυστυχώς ή ευτυχώς η υπερανάλυση και οι άγρυπνες νύχτες δεν βοηθούν ποτέ κανέναν. Να είστε πάρα πολύ αισιόδοξοι, γιατί έρχονται πολύ ωραία πράγματα στη ζωή σας και είναι κρίμα να εξαντλείτε το σώμα σας και την ψυχή σας. Ξεκουραστείτε. Κάντε κάτι που σας αρέσει και που σας ευχαριστεί προκειμένου να γαληνέψετε την ψυχή σας. Για να δούμε, τι θα σας πει η κυρία Λένορμαν. Δεν το πιστεύω. Λοιπόν, παρά που σας έλεγα να μην υπεραναλύετε, έρχεται εδώ η κυρία Λένορμαν και λέει, βέβαια δεν είναι ακριβώς το ίδιο πράγμα, έρχεται η κυρία Λένορμαν και σας λέει το εξής. Να είστε πάρα πολύ προσεκτικές, πολύ προσεκτικοί αν υπογράψετε κάποια συμβόλαια. Αν οτιδήποτε έτσι, που αφορά και τρίτα πρόσωπα, να τα περνάτε από το μικροσκόπιο. Πριν βάλετε την υπογραφή σας ή πριν πάρετε μια απόφαση ή. Έτσι, εντάξει, λογικό είναι, η ζωή ποτέ δεν είναι ροδόσπαρτη όπως ακριβώς είναι αυτές οι τρεις πρώτες κάρτες, έχει και τις δυσκολίες της, το θέμα όμως είναι ότι έχετε τρεις υπέροχες κάρτες. Μένουμε σε αυτό, πάμε να ανοίξουμε εδώ και μία από την ταρό του Όσο. Μάλιστα, πολύ χρήσιμη συμβουλή εδώ, πάρα πολύ χρήσιμη συμβουλή. Σας λέει λοιπόν εδώ η κάρτα ότι καλό είναι να μάθετε να βάζετε όρια. Όρια στους άλλους όσους παραβιάζουν το χώρο σας. Και το χώρο σας δεν το εννοώ κυριολεκτικά, και κυριολεκτικά φυσικά το εννοώ, αλλά έτσι, εσείς πάντοτε πρέπει να προστατεύετε τον εαυτό σας. Όπου νιώθετε ότι σας καταπιέζουν, όπου νιώθετε ότι σας υποτιμούν, όπου νιώθετε ότι κάπως κάτι γίνεται, το ένστικτό σας κάτι σας λέει από μέσα σας, να το ακούσετε, να βάζετε το όριό σας και να λέτε εγώ μέχρι εδώ είμαι. Παραπέρα δεν έχει.
γιατί αυτό θα σας βοηθήσει πάρα πολύ στην εξέλιξή σας και στο να είστε έτοιμες και έτοιμοι για αυτά τα υπέροχα που έρχονται. Για να δούμε άλλη μία καρτούλα και να κλείσουμε αυτό το υπέροχο άνοιγμα. Wow! Μα πόσο πολύ χαίρομαι που κλείνουμε με αυτή την καρτούλα. Λοιπόν, θα σας πω έτσι, ό,τι μου έρχεται από μέσα μου για το δικό σας άνοιγμα. Πιστεύω και αναφέρομαι τώρα εδώ σε αυτές τις κάρτες που δείχνουν έτσι, ότι πρέπει να γίνουν κάποια πράγματα πολύ σημαντικά προκειμένου να έρθουν αυτά τα υπέροχα στη ζωή σας. Λοιπόν, θεωρώ ότι μπορεί κάποιοι από εσάς να είστε πολύ πληγωμένοι από προηγούμενη σχέση ή από προηγούμενες σχέσεις. Εδώ λοιπόν οι κάρτες σας καλούν να σταματήσετε να σκέφτεστε διαρκώς αυτή την ιστορία. Ό,τι έγινε ανήκει στο παρελθόν. Ίσως εδώ να σας λέει η κάρτα, εντάξει, καλό είναι να προσέχεις τα πάντα και να σκέφτεσαι τα πάντα, αλλά αφέσου και λίγο στη ροή. Και εδώ να βάλεις όρια. Να βάλεις όρια, γιατί όταν δεν βάζουμε όρια στους ανθρώπους, οι άνθρωποι μας έτσι καταπατούν το χώρο μας. Είτε το χώρο μας κυριολεκτικά, είτε το χώρο της ψυχής μας. Και εκεί αρχίζουμε εμείς να δυσκολευόμαστε βέβαια, να πνιγόμαστε. Οπότε κρατάτε αυτά εδώ που είναι χρήσιμες και πολύτιμες συμβουλές. Εννοείται ότι δεν αλλάζω την ερμηνεία αν έχετε κάτι να υπογράψετε. Το κοιτάτε πάρα πολύ προσεκτικά και τα ψηλά γράμματα. Κατά τα λοιπά έρχεται στη ζωή σας κάτι πάρα πολύ καλό στα οικονομικά σας ή στα περιουσιακά σας και επίσης ένα καινούριο ξεκίνημα. Θεωρώ ότι θα έρθει στη ζωή σας ένας άνθρωπος που θα είστε πάρα πολύ καλά μαζί, έτσι, πάρα πολύ καλά, γιατί έχουμε υπέροχες κάρτες. Και ο Βασιλιάς Κούπα και το 6 μπαστούνι είναι πάρα πολύ θετικές κάρτες για τα αισθηματικά. Έχουμε και το πάθος και το συναίσθημα, άρα είστε σούπερ και σας το εύχομαι ολόψυχα, έτσι, να έρθει στη ζωή σας, να έρθουν και τα τέλεια οικονομικά, και αν δεν έρθουν τα τέλεια, ας έρθει τουλάχιστον κάτι πάρα πολύ καλό που θα σας κάνει να νιώσετε ασφάλεια, σταθερότητα και σιγουριά και μία καινούρια αγάπη η οποία, σας το λέω από τώρα, θα έχει διάρκεια στο χρόνο. Άρα λοιπόν αυτός εδώ ο τρελός σας έδωσε υπέροχες ενέργειες. Υπέροχες, έτσι πολύ όμορφα και ευλογημένα πράγματα έρχονται στη ζωή σας. Να είστε καλά και με το καλό να τα υποδεχτείτε. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το δεύτερό μας άνοιγμα, για να δούμε τι θα δούμε εδώ με την κίτρινη πεταλουδίτσα. Τι καλό και ευλογημένο έρχεται στη ζωή σας. Παιδιά, δεν το πιστεύω. Τι τέλειο. Τι δεν πιστεύω. Λοιπόν, ακριβώς η ίδια κάρτα εμφανίστηκε και στο πρώτο άνοιγμα. Και πραγματικά χαίρομαι πάρα πολύ γιατί ο τρελός είναι το καινούριο ξεκίνημα. Σίγουρα λοιπόν έρχεται κάτι καινούριο στη ζωή σας. Ο τρελός δεν τον νοιάζει τίποτα, δεν φοβάται τίποτα, δεν υπολογίζει κανέναν. Έχει άγνοια κινδύνου, έχει αθωότητα. Ακολουθεί το δρόμο της καρδιάς του. Αυτό βέβαια μπορεί να εμπεριέχει ρίσκο, μπορεί να εμπεριέχει κάποιους κινδύνους. Όμως απευθύνομαι σε ανθρώπους ενήλικες που έχουν και μια εμπειρία ζωής, άρα εκεί ακούμε το ένστικτό μας. Μπορεί να δηλώνει κάτι το οποίο εσείς το έχετε προσπαθήσει και τώρα θα το ξεκινήσετε. Μπορεί να δηλώνει ότι είστε σε ένα μεταβατικό στάδιο ζωής, ετοιμάζεστε να ανοίξετε ένα καινούριο κεφάλαιο, θα ανοίξει το κεφάλαιο.
ή ότι μέσα από πραγματικά σκληρή δουλειά με τον εαυτό σας, αλλάζετε τον τρόπο που βλέπετε τα πράγματα. Αλλάζετε τρόπο σκέψης. Αυτό είναι πραγματικά ό,τι πιο δύσκολο μπορούμε να κάνουμε εμείς οι άνθρωποι. Για 1000 λόγους, τώρα δεν θα τους αναλύσω εδώ πέρα περαιτέρω, γιατί μπορώ να μιλάω με τις ώρες. Κρατάμε το καινούριο ξεκίνημα. Και πάμε να δούμε τι διευκρινήσεις θα έχουμε για αυτό το καινούριο ξεκίνημα. Εδώ με τη ταρό των τσάκρας, για να δούμε. Όπα, πήγα να κάνω αυτό το διαφορετικό ανακάτεμα. Οκ, λοιπόν, εδώ αγαπημένες και αγαπημένοι, θέλω να δείτε την κάρτα πολύ προσεκτικά. Βλέπετε ότι είναι σαν μια ονειρική εικόνα. Κάτω υπάρχουν 7 κούπες και η κοπελιά είναι ξαπλωμένη εκεί και ονειρεύεται. Είναι η κάρτα της ονειροπόλησης, της απατηλής ευτυχίας ή επιτυχίας. Άρα, εδώ θέλει προσοχή, γιατί τι λέει η κάρτα? Λέει ότι το να έχεις όνειρα και σχέδια και όλα αυτά είναι πάρα πολύ ωραίο. Αλλά αν δεν τα βάλεις μπροστά, να αρχίσεις να εργάζεσαι για αυτά τα όνειρα, τότε απλά δεν θα πραγματοποιηθούν ποτέ και θα μείνουν για πάντα φαντασιώσεις. Θέλει πολύ προσοχή, γιατί έχουμε κούπες, νερό, ροή, άρα έχουμε αστάθεια, καθώς επίσης έχουμε και αναβλητικότητα. Η κάρτα εμφανίζεται και όταν μπορεί να κάνετε πάρα πολλές σκέψεις, έτσι, ή να έχετε προτάσεις, ας πούμε, για εργασία και να μην ξέρετε πού να πάτε τελικά και τι να κάνετε. Όπως το έχω πει αρκετές φορές, ένας τρόπος που τουλάχιστον εμένα με βοηθά όταν βρίσκομαι έτσι σε διλήμματα είναι να γράφω, να σημειώνω με τον παλιό παραδοσιακό τρόπο, έτσι, με μολύβι και χαρτί, με στυλό και χαρτί και όχι μέσω ενός υπολογιστή ή του κινητού μας. Λοιπόν, εκεί ο εγκέφαλος κατευθείαν αρχίζει και κάνει ένα ξεσκαρτάρισμα και θα δείτε πόσο όμορφα θα καταλήξετε να επιλέξετε το σωστό για εσάς. Οπότε, για σκεφτείτε το λίγο. Και ακόμη η κάρτα μπορεί να δηλώνει ότι μπορεί να έχετε περάσει μία δυσκολία στη ζωή σας και να έχετε φτάσει σε ένα οριακό σημείο που ξέρετε ότι πρέπει να κάνετε μία αλλαγή στη ζωή σας. Για δείτε το και σε συνδυασμό με αυτά που σας είπα για τον τρελό. Λοιπόν, για την αλλαγή του τρόπου σκέψης. Πάρα πολύ ωραία. Βασίλισσα πεντάκτηνο. Αστρολογική αντιστοιχεία της κάρτας είναι με το ζώδιο του εγώ καιρό. Λοιπόν, πάρα πολύ ωραία κάρτα. Είναι η πιο σταθερή από όλες τις βασίλισσες. Είναι ρεαλίστρια. Είναι ο άνθρωπος που, γιατί δεν μένουμε στο φύλλο φυσικά, έτσι, που πάντοτε θέλει, τα πεντάκτηνα θέλουν να νιώθουν ασφάλεια, σταθερότητα και σιγουριά. Αυτό το πετυχαίνουν με το να έχουν καλά οικονομικά. Και αν δεν τα έχει αυτή η βασίλισσα, το επιδιώκει, κάνει τα πάντα, προσπαθεί δηλαδή, έτσι, κάνει τον αγώνα της, δεν κάθεται να σκεφτεί και να πει ότι θέλω να κερδίσω τον Τζόκερ, λέμε τώρα, θέλω αυτό, θέλω εκείνο. Όχι, εδώ έχουμε δουλειά, σκληρή δουλειά, έχουμε πραγματικότητα, ρεαλισμό, πατάω γερά στα ποδαράκια μου και εκεί πάνω χτίζω. Πολλές φορές επίσης η κάρτα εμφανίζεται γιατί θέλει να στείλει το μήνυμα ότι φροντίσε αρκετά τον εαυτό σου, τον περιποίησε,
προσέχεις τη διατροφή σου, προσέχεις να κάνεις έστω ένα περπάτημα αναφορικά με το θέμα της άσκησης, ούτως ώστε να είσαι σε μια καλή φυσική κατάσταση. Σε κάθε περίπτωση, επειδή έχουμε βασίλισσα, έχουμε ωριμότητα, έχουμε κάτι καλό που μπορεί να έρθει στα οικονομικά σας και ίσως κάποιος και κάποιες από εσάς να σας καλεί να γίνετε πιο ρεαλιστές και να δείτε την πραγματικότητα. Και πάνω σε αυτήν μπορείτε να θεμελιώσετε πάρα πολλά πράγματα. Μπορεί να δηλώνει έτσι ότι έχετε ένα σχέδιο επαγγελματικό, οικονομικό και τώρα θα το βάλετε μπρος. Και άλλη βασίλισσα και βασίλισσα σπαθί, μάλιστα. Η βασίλισσα της ψυχρής αλήθειας εδώ, έτσι, έχουμε άλλες ενέργειες, αστρολογική αντιστοιχεία με το ζώδιο του Ζυγού. Είναι η βασίλισσα η οποία είναι ευφυής, ειλικρινής, έντιμη. Είναι ο άνθρωπος βράχος και αυτή, αλλά εντελώς διαφορετικά από τη βασίλισσα Πεντάκτηνο. Γιατί θα σου πει τη σκληρή αλήθεια, δεν της αρέσει να θρέφει αυταπάτες, αλλά θα μείνει δίπλα σου και θα σε στηρίξει και θα σου βρει λύσεις. Είναι πολύτιμος σύμμαχος. Τώρα, από την άλλη ως κατάσταση, γιατί οι φιγούρες μπορεί να δηλώνουν πρόσωπο ή κατάσταση, ως κατάσταση μπορεί να δηλώνει ότι μία κατάσταση όπως εδώ, έτσι, φαντασιακή, θα καταρρεύσει και η αλήθεια θα έρθει στο φως. Ή μπορεί να δηλώνει τη δική σας ανάγκη, ούτως ώστε να έρθει η αλήθεια στο φως. Για να δούμε παρακάτω. Wow. Λοιπόν, ανοίγουμε διαρκώς το δικό σας άνοιγμα φιγούρες. Εδώ έχουμε το βασιλιά μπαστούνι, αστρολογική αντιστοιχεία με το ζώδιο του Λέοντα. Στη συγκεκριμένη ταρό του Όσο ονομάζεται ο Δημιουργός. Και αυτός ο Δημιουργός δεν αναφέρεται στο Θεό, αναφέρεται σε εσάς. Εσείς μπορείτε, έχετε τη δύναμη να δημιουργήσετε ό,τι κι αν επιθυμείτε. Είναι πάρα πολύ ωραία κάρτα, πραγματικά χαίρομαι για εσάς πολύ. Έχει πάθος, έτσι, τα μπαστούνια πάντοτε για να λειτουργήσουν, να δώσουν το καλύτερό τους σε αυτό, χρειάζονται να νιώθουν πάθος. Δεν βιάζεται ποτέ, είναι βασιλιάς, έχει ωριμότητα. Οτιδήποτε κάνει το μελετά πάρα πολύ καλά, γιατί δεν του αρέσει και η αποτυχία. Είναι ηγέτης, είναι έτσι πραγματικά αυτός που μπορεί να ηγηθεί μιας ομάδας και να την οδηγήσει στην επιτυχία. Είναι πολύ φιλόδοξος, πολλές φορές μπορεί να εμφανιστεί σε ένα άνοιγμα για να σας έτσι λίγο πει ότι κοίταξε, κάπου έχεις πέσει σε ένα τέλμα και πρέπει να κάνεις κάποιες αλλαγές στη ζωή σου. Να γίνεις πιο δημιουργικός, να γίνεις πιο παραγωγικός, να γίνεις πιο αισιόδοξος, γιατί τα μπαστούνια την αγαπούν πάρα πολύ τη ζωή, έτσι. Αλλά αναφορικά με το δημιουργικό κομμάτι, πραγματικά είναι μια υπέροχη κάρτα. Πάμε λοιπόν να δούμε τι θα σας πει και η κυρία Λένορμαν. Όπα, η κυρία Λένορμαν ήθελε να πεταχτεί. Μάλιστα. Νομίζω ότι πάλι εδώ έχετε ένα πολύ δυνατό μήνυμα και το δικό σας άνοιγμα πραγματικά επικεντρώνεται σε εσάς. Στη δουλειά που πιθανόν πρέπει να κάνετε με τον εαυτό σας, ούτως ώστε να εξελιχθείτε και να φτάσετε εδώ. Γιατί
Ίσως κάποιοι από εσάς να υποδίεστε εντός εισαγωγικών ή εκτός εισαγωγικών κάτι το οποίο δεν είστε. Γιατί έτσι σας έχουν μεγαλώσει. Γιατί έτσι θεωρείτε ότι μπορεί να είστε αρεστοί. Γιατί μπορεί να κάνετε συμβιβασμούς ούτως ώστε να είστε σε μία σχέση. Οι μάσκες όμως το μόνο που κάνουν είναι να μας εξαντλούν ψυχικά και σωματικά, να μας κάνουν να νιώθουμε κενοί μέσα μας, γιατί δεν εκφράζουμε το πραγματικό μας εαυτό, γιατί δεν εκφράζουμε την αλήθεια της ψυχής μας. Άρα λοιπόν έχει έρθει η στιγμή να πετάξετε τις μάσκες. Έχετε στο άνοιγμά σας στην πλειοψηφία φιγούρες, που σημαίνει ότι πρέπει να πάρετε από όλες αυτές, από τις 3 φιγούρες, τα δυνατά του σημεία και να τα βάλετε στη ζωή σας. Γιατί αυτή θα είναι η πιο σημαντική δουλειά που θα έχετε κάνει για εσάς και που θα σας φέρει ό,τι επιθυμείτε στη ζωή σας. Για να δούμε. Εντάξει, είναι φοβερό το άνοιγμά σας, δεν το συζητώ. Δηλαδή έχουμε φιγούρες, έτσι, φιγούρες, 4 φιγούρες. Ανοίξαμε ένα βασιλιά και 3 βασίλισσες. Είναι, νομίζω έχουμε όλα τα στοιχεία. Ναι, ακριβώς. Έχουμε όλα τα στοιχεία. Άρα πραγματικά το δικό σας το μήνυμα εδώ και οι δικές σας οι ευλογίες είναι, τουλάχιστον σύμφωνα με τις κάρτες, εξαρτώνται από εσάς. Πρέπει να κάνετε το καινούριο ξεκίνημα στη ζωή σας. Πρέπει να κλείσετε οτιδήποτε αφορά το παρελθόν, δύσκολες καταστάσεις, επίπονες καταστάσεις, βαλτωμένες καταστάσεις. Όλα αυτά πρέπει να τα κλείσετε, γιατί μπροστά σας ανοίγεται όχι ένας, αλλά πάρα πολύ υπέροχοι δρόμοι. Είναι λοιπόν σε εσάς, εδώ, ας τα πάρουμε με τη σειρά της φιγούρες. Αντιμετωπίζετε την πραγματικότητα έτσι όπως είναι, με ρεαλισμό, ή επειδή είναι δύσκολη πραγματικότητα πέφτετε στην ονειροπόληση. Φροντίζετε τον εαυτό σας με κάθε τρόπο. Τον αγαπάτε τον εαυτό σας. Τον έχετε αποδεχτεί τον εαυτό σας. Είστε ειλικρινείς στον εαυτό σας πρώτα απ' όλα. Έτσι, αυτό είναι το πιο σημαντικό, να είμαστε ειλικρινείς στον εαυτό μας. Τότε μπορείτε να έχετε όλη τη δύναμη και να δημιουργήσετε ό,τι και αν θέλετε. Ό,τι και αν επιθυμείτε. Είναι ένα από τα πολύ σπάνια ανοίγματα που έχω κάνει, πραγματικά, και αν έχω κάνει χιλιάδες. Μου αρέσει πάρα πολύ, εδώ με τη Βασίλισσα Κούπα, να δούμε και έχουμε και πάρα πολλά ζώδια, έτσι, Ζυγός, εγώ καιρός, Λέων και εδώ έχουμε τον Καρκίνο. Λοιπόν, δεν αποκλείω καθόλου να έρθει στη ζωή σας και μία καινούρια αγάπη. Αλλά για να έρθει, επειδή είναι η τελευταία μας κάρτα, θα πρέπει να έχετε περάσει από τα στάδια που σας έχω ήδη πει. Και πραγματικά σας εύχομαι το καινούριο ξεκίνημα που έρχεται στη ζωή σας, που εσείς θα το κινητοποιήσετε αυτό το καινούριο ξεκίνημα, να είναι καλό και ευλογημένο και να σας φέρει όλες τις θετικές ενέργειες από όλες τις κάρτες που έχουμε ανοίξει για σας. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το τρίτο μας άνοιγμα, εδώ τη μόβ πεταλουδίτσα, για να δούμε τι θα δούμε, τι καλό και ευλογημένο έρχεται και στη δική σας ζωή το τελευταίο τέταρτο της χρονιάς.
έρχονται αλλαγές. Κρίση εδώ. Μία από τις δύο πιο καρμικές κάρτες που έχουμε στη Μεγάλη Αρκάνα των Ταρό. Η καρμικότητα της κάρτας έγκυται στο ότι σας δίνει την ευκαιρία να εξηλαιωθείτε και να εκπληρώσετε καρμικά χρέη που μπορεί να έχετε απέναντι στον εαυτό σας ή απέναντι σε άλλους ανθρώπους. Έχει τόσο πολύ μεγάλη δύναμη αυτή η κάρτα, γι' αυτό πάντοτε απεικονίζεται με έναν άγγελο που σαλπίζει και ανασταίνονται ακόμα και οι νεκροί για να δώσει το μήνυμα της δύναμης που έχει αυτή η κάρτα. Η ουσιαστική της δύναμη βέβαια είναι εσωτερική, είναι στο μέσα σας, έτσι. Δεν είναι ότι θα γίνει ένα θαύμα και ξαφνικά ας πούμε θα αλλάξουν όλα στη ζωή σας, γιατί μπορεί αυτό η κάρτα να εκδηλωθεί σαν μια καταπληκτική ιδέα που μπορεί να σας έρθει και αυτό να σας βάλει σε ένα δίλημμα. Όμως όλη αυτή η διαδικασία μπορεί να σας οδηγήσει στο να ανακαλύψετε τον πραγματικό σκοπό σας σε αυτή τη ζωή, το πραγματικό σας μονοπάτι, αυτό που η καρδιά σας οδηγεί. Και αυτή νομίζω είναι η πιο σημαντική ανακάλυψη που μπορούμε να κάνουμε στη ζωή μας, γιατί μετά όλα αλλάζουν. Είναι η κάρτα που φέρνει αλλαγές, έτσι. Οι αλλαγές αυτές, αν είναι έξω από εσάς, δεν είναι ούτε βίαιες, ούτε διασπαστικές, ούτε τίποτα, έτσι. Δεν προκαλούν αρνητικά συναισθήματα. Επί της ουσίας μπορείτε να απορρίψετε αυτές τις αλλαγές. Η κάρτα βεβαίως συμβουλεύει να μην τις απορρίψετε, αλλά να τις αποδεχτείτε, γιατί αργότερα θα ανακαλύψετε ότι αυτό ήταν πραγματικά για το καλό σας. Πάμε να προχωρήσουμε παρακάτω με τη ταρότο τσάκρας, για να δούμε τι μήνυμα έχετε εδώ. Μάλιστα, έχετε πολύ δυνατό μήνυμα εδώ, έτσι, πάρα πολύ δυνατό μήνυμα. Μην ασχολείσαι με πράγματα τα οποία, με μάχες μάλλον, σταμάτα να δίνεις μάχες που ξέρεις εκ των προτέρων ότι δεν μπορείς να τις κερδίσεις. Γιατί η αλήθεια είναι ότι πολλές φορές στη ζωή μας, είτε από εγωισμό, είτε γιατί δεν μετράμε πολύ καλά τις δυνάμεις μας, υπερεκτιμούμε δηλαδή τον εαυτό μας, μπαίνουμε στη διαδικασία να δώσουμε μάχες, τις οποίες δεν καταφέρουμε να κερδίσουμε και μετά φυσικά εννοείται ότι νιώθουμε όλα αυτά τα αρνητικά συναισθήματα του θυμού κλπ. Άρα λοιπόν, εάν μέσα σας με απόλυτη ειλικρίνεια πιστεύετε ότι μπορείτε να κερδίσετε μία μάχη, όποια μάχη, αν και εφόσον, τότε ανασυντάξτε δυνάμεις και δώστε τη ξανά. Εάν όμως το μέσα σας λέει άστο, μη σπαταλάτε την πολύτιμη ενέργειά σας. Γιατί πραγματικά, έτσι, τι χρειάζεστε την ενέργειά σας, πώς θα το κάνουμε, για να κάνετε κάτι άλλο, κάτι καινούριο, κάτι διαφορετικό, κάτι θετικό για εσάς. Πάρα πολύ ωραία, καταπληκτική κάρτα, κοιτάξτε εδώ, κοιτάξτε πώς θα γυρίσετε πίσω, ήρωες και νικητές, καταπληκτική κάρτα πραγματικά. Είναι η κάρτα του ήρωα και του νικητή. Είναι εκείνη η στιγμή που μπορεί να έχετε κάνει ας πούμε και το πιο απλό πράγμα, αλλά και το πιο σημαντικό, να έχετε πετύχει έναν επαγγελματικό στόχο και να σας αναγνωρίσουν όλοι στη δουλειά σας, έτσι, στην εργασία σας, να σας επιφημίσουν πολύ, να σας χειροκροτήσουν, να σας θαυμάσουν, να γίνετε ήρωες. Η συμβουλή της κάρτας είναι να το πιστέψετε αυτό μέσα σας.
Δεν το θεωρώ καθόλου τυχαίο που εδώ έχουμε την κάρτα της ήττας και εδώ την κάρτα της νίκης. Το θεωρώ ένα πάρα πολύ σημαντικό μήνυμα προς εσάς. Μήπως πρέπει να αλλάξετε τον τρόπο που προσεγγίζετε τις καταστάσεις. Μήπως, πρέπει κάτι να γίνει, να κάνετε εσείς για να έρθετε εδώ. Πρέπει να το πιστέψετε εσείς. Είναι πάρα πολύ σημαντικό. Δεν πρέπει να αντλείτε την αξία σας από εξωτερικούς παράγοντες. Ούτε από ανθρώπους, ούτε από καταστάσεις. Γιατί οι άνθρωποι φεύγουν από κοντά μας για τον οποιοδήποτε λόγο. Και εμείς δεν μπορεί να γκρεμισόμαστε κάθε φορά που κάποιος φεύγει και δεν παίρνουμε την επιβεβαίωση και την αναγνώριση που θέλουμε. Άρα πρέπει να νιώθετε ότι είστε καλά μέσα σας. Εσείς είστε ήρωες και νικητές, γιατί έτσι κι αλλιώς είστε. Εντάξει, να μην τα ξεχνάμε αυτά. Πάμε να συνεχίσουμε με την ταρό του Όσου. Υπέροχη κάρτα, υπέροχη, εδώ να φαίνεται, που μπορεί να είναι ανάποδα, αλλά οκ. Healing, θεραπεία. Μα τι καταπληκτική κάρτα που έχετε. Έχετε πραγματικά να ζήσετε μεγάλες αλλαγές στη ζωή σας. Θεραπεία. Σε κάθε επίπεδο, έτσι. Αυτό μπορεί να είναι ψυχικό, έτσι, μέσα στην ψυχή σας, δηλαδή να νιώσετε θεραπευμένοι. Μπορεί να είναι και κυριολεκτικά για θέματα υγείας. Έχουν μια απίστευτη, έτσι, συνέχεια και ροή οι κάρτες σας και στοχευμένα πάνε προς κάποιο μήνυμα. Αυτό της θεραπείας. Είτε αφορά την ψυχή σας, είτε αφορά το σώμα σας. Πάμε να δούμε και την κυρία Λένορμαν. Ειλικρινά σας λέω, έτσι, το άνοιγμά σας είναι τόσο πολύ δυνατό, τόσο πολλά υποσχόμενο, θετικό, υπέροχο, ήλιος. Έρχεται στη ζωή σας μία πολύ μεγάλη αλλαγή, πραγματικά όμως, πολύ μεγάλη αλλαγή, θετική και υπέροχη αλλαγή έρχεται. Θετική και υπέροχη. Προς το παρόν είμαστε στο θεραπευτικό κομμάτι, είτε της ψυχής είτε του σώματος. Θα δούμε αν έχουμε κάποια διευκρίνηση για κάτι άλλο, για κάποιον άλλο τομέα της ζωής σας, αν και αυτό το τομέα της ψυχής τον θεωρώ, ή και του σώματος φυσικά εννοείται, το πιο σημαντικό από οτιδήποτε άλλο. Από το καλό στο καλύτερο, αυτοκράτηρα. Η αυτοκράτηρα όταν εμφανίζεται σε ένα άνοιγμα σηματοδοτεί πάντοτε μία περίοδο ευημερίας. Σε όποιον τομέα της ζωής σας και αν αυτό αφορά. Επαγγελματικά, δημιουργικότητα, παραγωγικότητα, στήριξη, πολύ πιθανό από κάποιο γυναικείο πρόσωπο. Στα αισθηματικά είναι ο απόλυτος σύντροφος εδώ. Γιατί έχουμε το αρχέτυπο της μητέρας, συνδυάζει δηλαδή τη φροντίδα, το νιάξιμο, την προστασία, όλα αυτά τα πολύ όμορφα και θετικά του αρχέτυπου της μητέρας, το τονίζω, μαζί με τον αισθησιασμό, τον ερωτισμό, τη δημιουργικότητα. Είναι μια κάρτα που συνδέεται πάρα πολύ βεβαίως με τη δημιουργικότητα, με τη φύση, έτσι, τα ζώα και όλα αυτά. Είναι εξαιρετική. Έχετε να περιμένετε συγκλονιστικές αλλαγές στη ζωή σας. Δεν θα το πιστεύετε κι εσείς οι ίδιοι.
Το άνοιγμά σας είναι πάρα πολύ δυνατό. Έχει πολύ μεγάλη αρκάνα. Οπότε οι ενέργειες είναι ακόμα πιο ψηλά. Το άρμα τι σας λέει? Αστρολογική αντιστοιχεία είναι με το ζώδιο των διδύμων. Του καρκίνου, καλέ, τι λέω, συγγνώμη. Του καρκίνου. Λοιπόν, το άρμα είναι μία κάρτα θριάμβου, νίκης και επιτυχίας. Εδώ. Θα την κερδίσετε αυτή τη νίκη που τόσο πολύ ποθείτε, σε όποιον τομέα και αν είναι τη ζωή σας, θα την κερδίσετε, γιατί δεν έχουμε σαφή ένδειξη εδώ να σας πω ότι θα είναι στο ένα κομμάτι ή στο άλλο. Τη μόνη ένδειξη που έχουμε με αυτή τη θεραπεία από τον νόσο είναι, την κάρτα από τον νόσο είναι το θεραπευτικό, που μπορεί να είναι της ψυχής και του σώματος. Κατά τα λοιπά όμως δεν έχουμε κατεύθυνση. Άρα το άρμα σας λέει ότι μην σπαταλάς, ερχόμαστε εδώ και δένει όλο μαζί. Μην σπαταλάς την ενέργειά σου σε συναισθήματα, υπερβολικά συναισθήματα. Ιδιαιτέρως για καταστάσεις που δεν το αξίζουν βέβαια, έτσι. Είναι μία κάρτα η οποία σας λέει ότι μπορείς να πετύχεις ό,τι και αν θέλεις. Έχεις δύναμη τεράστια, έχεις ικανότητες, έχεις δεξιότητες, όμως θέλεις στρατιωτικές αρετές, πειθαρχία, αυτοκυριαρχία, οργάνωση. Είμαι εκεί και αφοσιώνομαι μόνο σε αυτόν το στόχο που έχω, μέχρι να τον πετύχω. Δεν ακούω τίποτα γύρω-γύρω, κανέναν δεξιά-αριστερά, γιατί, όπως το λέω πάρα πολλές φορές, οι άνθρωποι συνηθίζουν έτσι να λένε τη γνώμη τους και εκεί που δεν τους αφορά. Και τι κάνουν στην ουσία? Βγάζουν ο καθένας το δικό του το πρόβλημα. Άρα μην ασχολείστε, κάντε αυτό που πιστεύετε, έχετε πάρα πολύ δυνατή ενέργεια, πάρα πολύ δυνατή ενέργεια και πραγματικά μπορείτε να πετύχετε τα πάντα. Εντάξει, δεν θα μπούμε στη διαδικασία, ας πούμε, να πούμε ότι εγώ θέλω να γίνω αστροναύτης. Εντάξει, μιλάμε έτσι για πιο ρεαλιστικούς στόχους. Αλλά είναι εδώ η κάρτα που φέρνει θρίαμβο και επιτυχία. Αν βιώνετε μία κατάσταση που είναι συγκρουσιακή, που υπάρχουν άνθρωποι που δεν είναι συμβατοί μεταξύ τους, που οι καταστάσεις δεν είναι συμβατές μεταξύ τους, συγκρούονται, πρέπει να βρείτε τη χρυσή τομή, να μην τραβάτε τα άκρα, να μην έτσι ενισχύετε όλο αυτό. Ηρεμία. Εσείς θα κάνετε τη δουλειά σας και οι άλλοι τη δική τους δουλειά. Μην το τροφοδοτείτε αυτό, αφήστε το να καταλαγιάσει. Για το δικό σας το καλό είναι. Έρχονται λοιπόν πολύ σημαντικές αλλαγές στη ζωή σας, πάρα πολύ σημαντικές αλλαγές, αρκεί και εσείς να βοηθήσετε τον εαυτό σας, να υιοθετήσετε στρατιωτικές αρετές, μια και είδαμε εδώ 2 στρατιώτες στο άνοιγμά σας, 3 στρατιώτες στο άνοιγμά σας, 3 πολεμιστές. Οι 2 έρχονται με τη νίκη και αυτό είναι το σημαντικό. Οπότε ίσως χρειάζεται να γίνει μία αλλαγή στον τρόπο που προσεγγίζετε τα πράγματα, στον τρόπο που σκέφτεστε και ο δρόμος της επιτυχίας είναι ανοιγμένος για σας. Είναι μπροστά σας όλα καλά και ευλογημένα, πραγματικά όμως. Εξαιρετικό υπέροχο άνοιγμα και σας το εύχομαι ολόψυχα. Αγαπημένες και αγαπημένοι, εδώ ολοκληρώσαμε και αυτό μας το άνοιγμα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου και με παρακολουθείτε. Μέχρι την επόμενη φορά να είστε όλοι καλά. Σας φιλώ γλυκά.